Αμέσως έφυγε ο Βασάνη με τον υπηρέτη για τη Βενετία. Φτάνοντας, πήγαν στο σπίτι, κάβλης του καπού Σάλιο, να του πληρώσει το χρέος, να ελευθερωθεί ο Αντώνης. Με σκληρός καρδιάς δεν ήθελε να ακούσει λέξη. Και επειδή ήξερε ότι πονηριά μόνο με πονηριά μπορείς να την νικήσεις, αποφάσισε και ίδια να πάει στο δικαστήριο να βοηθήσει όσο μπορούσε. Γιατί πώς ήταν γυναίκα έξυπνη και θαρετή, με το μυαλό της έκοβε τσιλάδι. Στον δρόμο καθώς ήταν, το σκέφτηκε ξανά και ξανά, και φτάνοντας στην Βενετία, είχε καταστρώσει το σχέδιό της. Θα πήγαινε στο δικαστήριο, θα μιλούσε αυτή για το δίκαιο του Αντώνη και τη σκληρή καρδιά του Σάρου. Και για να την ακούσουμε με προσοχή, να δώσουν σημασία στα λόγια της, θα ντυνόταν με ρούχα αθλητικά, έτσι ώστε να την περάσουν οι άντρες και να την αφήσουν να μιλήσει. Αυτό ήταν το σχέδιο της πώς. Δίχως να αντιστάσει, το έβαλε ευθύς αμέσως σε εφαρμογή. Αγόρασε μια ίδια στολή με αυτή που φοράει ο δικηγόρος στο δικαστήριο, τη φόρησε και τράβηξε γραμμή για το δικαστήριο. Μαζί της είχε την καμαριέρα. Δεν είχε ζητήσει και τρίμερο ρούχα αθλητικά να παριστάει το βοηθό της. Φτάσανε τη στιγμή που ο δικαστής άφησε τη δίκη του Αντώνη. Λοιπόν, είναι εδώ ο Αντώνιο. Παρόν εξοχώρατε, στη διάρκεια σας. Σε λυπάμαι, γιατί έρχεσαι να αντιμετωπίσεις ένα αντίδικο σκληρό σαν πέτρο, έναν απάνθρωπο, έναν αγρίο που δεν γνωρίζει τι πάει να πει έξω και δεν έχει μέσα του ούτε ένα δραμίκο. Η εξοχότητά σας, όπως άκουσα, έκανε το πάντα για να μαλακώσει τη σκληρή του απόφαση. Όμως, αφού μένει αμετάπιστος και άλλος τρόπος νόμιμος δεν βρίσκεται για να γλιτώσει τον χρόνο του, θα της αφήσω μίληση με την κατερικότητά μου και θα είμαι πεισμένος με ποιότητα για να αντιμετωπίσω τη μεγάλη του σκληρότητα και λύση. Κάποιος θα πάει να φωνάξει τον Εβραίο στο δικαστήριο. Εδώ, έξω από την πόρτα να κοντά μου. Ανοίξτε μόνο για να σταθεί μπροστά μου. Σάιλο, νομίζει ο κόσμος. Και εγώ το ίδιο που θα κρατήσεις αυτή την επίδειξη κακίας ως την τελευταία στιγμή. Και τότε, όπως λένε, θα δείξεις έλεος και επίκαια. Θα ξαμοιάσει από όσο ξάμοιασε η σκληρότητά σου. Και τώρα που απαιτείς το πρόστιμο, μια λίπρα κρέας του κακόμοιρου αυτού εμπόρου, όχι μόνο θα παραιτηθείς από την απέτησή σου, αλλά και συγκινημένος, γεμάτος ανθρωπιά και καλοσύνη, θα του χαρίσεις το μισό κεφάλαιο και θα το συμπονέσεις για τις ζημιές που κούψαν όλες μας εμένες. Ήταν αρκετές να γονατίζουν έναν έμπορο βαθύπλουτο, κύκλο να φέρουν για την κατάστασή του, σε σιδερές αστήλοι και καρδιές από άγρια πέτρα, σε πυγμωμένους Τούρκους και Τατάρους που ποτέ δεν έχουν γνωρίσει τα χαρτά του πολιτισμού. Όλοι μας περιμένουμε καλόγνωμη απάντηση, Εβραία από σένα. Την απόφαση μου την έχω ανακοινώσει για την απλότητά σας. Και εγώ το έχω κάνει, μάτω Άγιο Πασάββατο, να πάρω το χρέος και το πρόστιμο που λέει το ομολογό μου. Εάν μου τα αρνηθείτε, ερμηνεύει το σύνταγμά σας, η ελευθερία στη χώρα σας. Σίγουρα μου πείτε, πώς προτιμάω να πάρω ένα κομμάτι του χρέους, δεν όχι τα 3.000 δολάρια. Σε αυτό απάντησε δεν δίνω. Και έτοιμη, σας αρέσει η απάντηση? Αυτή μην απάντησε αρέσει άνθρωπε, που τα δικαιολογεί αυτή την άκρη της πληρότητάς σου. Δεν είναι υποχρεωμένος να δώσει απάντηση που μας αρέσει σε σένα. Ότι δεν αγαπάει κάποιος να το σκοτώνει. Μισεί κάποιος αυτό που θα ήθελε να σκοτώσει. Κάθε πίβεση να δίνουμε πριν και από την αρχή αιτία μου. Αμπά, εσύ θα φιλιστείτε 400 φορές. Πρόσεξε, φίλε, όταν μιλάς με Εβραίο. Καλύτερα κράβασε τη φυγελιά και παρακάλα του παλαιρίου να κατέβει. Ή αμαθέτω το θολικό γιατί έκανε την προβατήρα να μπελάζει και τερνίτης. Ή δεν και πες στην τάχτα του βουνού να κουνάνε τις φυλές προφές τους και να μην βοηθούν όταν θα θέλουν που να σου είναι. Κάνω να το νομίσεις, όσο και το πιο σκληρό. Αλλά μην θες να μαλακώσεις, υπάρχει τίποτα σκληρότερο στην εβραϊκή καρδιά του. Γι' αυτό σας συγκεκριτεύω όλους σας. Μην κάνετε άλλες προτάσεις. Μην καταφεύγετε σε άλλα μέσα. Θα ήθελα όσο γίνεται πιο σύντομα
Με τη δικιά μου καταδίκη πάρει και ο Βρέος αυτό που θέλει. Για τις 3.000 δουκάτα σου. Ορίστε, παρά 6. Ακόμα και καθένα τα 6.000 δουκάτα σου, κοβώντας τα 6. Και κάθε έκτο πάλι δουκάτα ήταν. Δεν θα τα πω. Θέλω αυτό που γράφει το μόλογό μου. Πώς θα ζητήσεις έλεος αφού εσύ δεν δίνεις καθόλου? Ποια κρίση έχω να φοβηθώ, άμα εγώ δεν κάνω. Εσύ έχεις μέσα στα σπίτια σας πολλούς αγορασμένους σκλάβους, όπως θα καλυβρείτε τα σκυλιά και τα μουλάρια σας. Τους βάζετε σε βαριές ταπεινές δουλειές, μόνο και τους αγοράζετε. Τότε να σου πω κι εγώ, ελευθερώστε τους, παντρεύστε τους με τα παιδιά σας. Γιατί με θέλω να τα πάρετε? Δώστε τους παλατάκι να βάζετε στα δικά σας και γλυκάτε τους ουρανίσους με τα δικά σε δέσμια. Σίγουρα θα απαντήσετε, οι σκλάβοι είναι δικοί μας. Το ίδιο πατάω κι εγώ. Η λίβρα ευκαιρές που πετώ είναι τυλικοπληρωμένη, δικιά μου και θα την πάρω. Εάν μου τα αρνηθείτε, ανάλογα στους νόμους σας. Αν ίσχυραν τη διατάκτητα της Βενετίας. Εγώ ζητάω το δίκιο μου. Πείτε μου, θα το βρω. Το αξίωμα που έχω μου δίνει το δικαίωμα να διακόψω τη δίκη τούτη. Εκτός αν έρθει σήμερα ο Μπελάριο, ένας σοφός νομομαθής που έχω στείλει να τον ειδοποιήσουν για να μας δώσει συμβουλή. Άρχοντά μου, εδώ απ' έξω περιμένει ένας αγγελιοφόρος που μόλις έφτασε από την Πάτρα με γράμμα του σοφού. Φέρε το γράμμα, να παρουσιαστεί μπροστά μου αγγελιοφόρος. Κουράγια του φίλε μου, δεν με πείξεις ακόμα. Ο Εβέρος θα πάρει τη δικιά μου σάρκα, το έργο. Κοκαλά μου, όλα θα τα πάρει. Προτού χάσει και χάρη που έστω και μία στα λαϊκά. Εγώ είμαι το ψωρελαίο πρόβατο της Τάνης, εγώ και θα ψοφήσω. Πρώτος φέρετε στην γη ο πιο αδύναμος καρπός. Άσε με να είμαι εγώ. Και σένα, ναι, η πιο μεγάλη προσφορά σου, Πασάνιο, είναι να ζήσεις και να γράψεις τα φόπλακά μου το επίγραμμα. Πληροφορώ την εξοχότητά σας πως η επιστολή σας με βρήκε πολύ άρρωστη. Αλλά την ώρα που έφτασε ο αγγελιοφόρος σας, είχε έρθει να μου κάνει φιλική επίσκεψη ένας νεαρός καθηγητής από τη Ρώμη. Παλτάς από το όνομά του. Του κοινοποίησα την αντιδικία μεταξύ του Εβραίου και του Αντώνιου του Εγκόρου. Κοιτάξαμε μαζί πολλά βιβλία. Του γνωστοποίησα την άποψή μου, βελτιωμένη και από τις δικές του γνώσεις. Αυτές που λόγια δεν βρίσκω να επενέσω όσο αξίζουν. Την οποία και σας στέλνω με τον ίδιο που τον παρακάλεσα να ανταποκριθεί αντί για μένα στο αίτημα της εξοχότητάς σας. Θα ήμουν ευγνώμων εάν το νεαρό της ηλικίας σου δεν αποτελέσει αφορμή να μειωθεί η εκτίμηση στο πρόσωπό του, διότι δεν έχω ξαναγνωρίσει τέτοιον άνθρωπο, τόσο νεανικό κορμί με τόσο ηλικιωμένο κεφάλι. Τον εμπιστεύομαι στα χέρια σας εξοχότατε με τη βεβαιότητα πως εάν περάσει τη δοκιμασία δικαιώνεται και η δική μου σύσταση. Ακούσατε τι γράφει ο σοφός Μπελάριο. Και να, έρχεται ο σοφός καθηγητής. Σε χαιρετώ. Έρχεσαι από το σοφό Μπελάριο. Μάλιστα, Άρχοντά. Καλώς όρισες, κάτσε. Γνωρίζεις την υπόθεση που συζητείτε σήμερα στο δικαστήριο? Είμαι γνώστος του θέματος. Ποιος είναι ο έμπορος και ποιος ο Εβραίος? Αντώνιο και Σάιλο, πλησιάστε. Ονομάζεσαι Σάιλο. Μάλιστα. Είναι παράξενη η αποχή σου, αλλά και τόσο τεκμηριωμένη που η νομοθεσία της Βενετίας δεν μπορεί να απορρίψει την εκδίκασή της. Εσύ είσαι ο εναγόμενος, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, έτσι λέει αυτός. Αναγνωρίζεις το ομόλογο? Μάλιστα. Τότε θα πρέπει ο Εβραίος να δείξει έλεος. Πρέπει ή τι πρέπει. Εξηγήστε μου αυτό. Το έλεος δεν επιβάλλεται. Σταλάσσε την γλυκιά βροχή από τον ουρανό στο χώμα. Και είναι διπλά ευλογημένο. Ευεργετεί και αυτόν που το δίνει και εκείνο που το δέχεται. Το έλεος είναι η ισχύ των κρατεών. Αρμόζει στον έθρονο μονάρχη πιο πολύ από το θέμα. Να γυρίσουν πάλι με πράξη μου. Εγώ ζητάω να εφαρμοστεί ο νόμος. Θέλω την ποινή, το πρόσωπο και το ομόλογό μου. Δεν έχει χρήματα ο εναγόμενος να σε πληρώσει. Έχει, τα καταθέτω εδώ στο δικαστήριο. Και πάει στα διπλάσια. Και αν δεν φτάνω πρώτο λόγο που να τα πληρώσω δεκαπλάσια. Εκεί στα χέρια του κεφάλαια και την καρδιά μου. Αν και αυτά βρίζει αρκετά, φαίνεται πως η κακία μπήκε η δικαιοσύνη. Και να συγκεντεύω για μια φορά, εμπνεύστε τον λόγο όπως το επιτρέπει η εξουσία σας. Για ένα μεγάλο πίνιο κάθε μια ελάχιστη αδικία. Και υπόψη από τον διάλογο που είναι τόσο σκληρός να αλλάξει νόμο. Καμία εξουσία στη Βενετία δεν μπορεί να αλλάξει το κυρωμένο διάταγμα. Γιατί θα εγγραφεί ως προηγούμενο δεδικασμένο. Και πολλές αποσταλίες θα εισβάλλουν στην νομοθεσία του κράτους. Αυτό δεν γίνεται. Ορίστε μας! Ήρθε ο Δανιήλ να μας δικάσει! Νέα ο Δανιήλ! Νεαρά δικαστή, πάνω σε υποκρίνομαι. Παρακαλώ, θα ήθελα να δω το ομόλογο. Ορίστε μας τα καθηγητά. Ορίστε.
Σάιλοκ, σου δίνει το τριπλάσιο ποσό. Όρκο που κάνει στον Θεό. Πώς θα φορτώσω την ψυχή με βιολογία. Όχι, ούτε να μου χαρίζει όλη την Βενετία. Λοιπόν, αυτό το ομόλογο έχει λήξει. Και νόμιμα μπορεί γι' αυτό ο Εβραίος να πετύσει μία λίβρα κρέας που ο ίδιος θα την κόψει από μέρος δίπλα στην καρδιά του εμπόρου. Δείξε επίοικια. Τριπλά θα πάρεις τα λεφτά σου και πες μου να ασκήσω το ομόλογο. Αφού μου ξοπληθεί όπως είναι η συμφωνία μου. Το βλέπω. Είσαι άξιος δικαστής. Το ξέρω τον τρελό μου. Εν ονόματι του λαού που σταμάτησε στον Ευρωπαϊκό στην απόφαση. Ορκίζομαι στην ψυχή μου ότι δεν έχει δύναμη καμία γλώσσα που να μου αλλάξει νόμο. Επιμένω σε αυτά που λέει το μονογό μου. Μόλι μου την καρδιά παρακαλώ το δικαστήριο να βγάλει την απόφαση. Συγχαίρω τον Βασάνη. Αντίο. Μάλιστα, αφού είναι έτσι έμπορε, πρέπει να ετοιμάσει το στήθος σου για το μαχαίρι. Α, ναι, το στήθος. Έτσι λέει. Έτσι λέει το μόνο. Έτσι λέει το εξηγητή. Επιλέξει. Από μέρος δίπλα στην καρδιά. Έτσι λέει. Υπάρχει ζυγαριά να ζυγίσει το κρέας. Εδώ την λέει. Ελπίζω να έχεις φροντίσει και γιατρό με έξω τα δικά σου για να του δέσει το τράπεζο, μήπως και πεθάνει από αιμορραγία. Το γράφει το μόνο εγώ. Δεν το γράφει καθαρά, μου σχετί με αυτό. Καλό θα ήταν να το κάνεις από φιλανθρωπία. Δεν το βλέπω. Δεν το γράφει εγώ. Εσύ απορρέχεις τίποτα να προσθέσεις. Ελάχιστα. Είμαι προετοιμασμένος και έχω πιστεί με θάρρος. Σε χαιρετώ, Βασάνη. Αντίο. Σου ανήκει μία λίβρα από το χρέος του εμπόρου. Ο νόμος το επιτρέπει και το δικαστήριο το εγκρίνει. Πάνω σου με δικαστήριο. Βγήκε απόφαση. Εσύ ετοιμάσου. Περίμενε μια στιγμή, υπάρχει κι άλλο ένα θέμα. Το ομόλογο δεν σου παραχωρεί ούτε μία σταγόνα αίμα. Επιλέξει γράφει μία λίβρα κρέας. Να το ομόλογο σου. Πάρε και τη λίβρα κρέας που σου ανήκει. Αν όμως όταν το κόβεις, σχίσεις έστω και μία σταγόνα αίμα χριστιανικό, τα κίνητά σου, σύμφωνα με τους νόμους της Βενετίας, δημεύουν. Περιέρχονται στο κράτος. Όλα καθηγητή. Τα άκουσα το Εβραίο. Ω πάνω στο δικαστήριο. Αυτό λέει ο νόμος. Δες μόνο σου το άρθρο. Εσύ επικαλείσαι τη δικαιοσύνη. Λοιπόν θα την έχεις και με το παραπάνω. Ω δικαιοκριτή. Ακούσαμε το δικαιοκριτή. Καλά, τότε δεν έχουμε την προσφορά. Πληρώσαμε την πλάση όπως έλεγε το όμολογο και ο χριστιανός είναι ελεύθερος. Όχι τα λεφτά. Περιμένετε. Πρέπει να αποδοθεί πλήρης δικαιοσύνη στον Εβραίο. Περιμένετε. Μην βιαζόσαστε. Δεν θα πάρει τίποτα παραπάνω από το νόμιμο πρόστιμο. Ωρε, αν δεν κάνεις φοιτής, πάνω στο δικαστής. Λοιπόν, ετοιμάσου να πάρεις το κρέας. Δεν θα αρχίσεις ούτε σταγόνα αίμα, ούτε θα κόψεις πιο λίγο ή πιο πολύ από μια λίβρα ακριβώς. Αν κόψεις πιο λίγο ή πιο πολύ από μια λίβρα ακριβώς, έστω και τόσο μόνο όσο κάνει τη ζυγαριά ελάχιστα να γύρει, έστω και μόνο το 1/20 του κόκκου, τι λέω, η ζυγαριά αν γύρει έστω και μία τρίχα, πεθαίνεις. Και η περιουσία σου όλη διμένει. Δανεί σου λέω, δεύτερο δανεί. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο στο χέρι. Γιατί διστάζει ο Εβραίος, πάρε το πρόστιμό σου. Δώστε μου το κεφαλαίο μου και αφήστε με να φύγω. Εδώ είναι πάρ' του. Το έχει αρνηθεί δημόσιο, μπροστά στο δικαστήριο. Θα το αποδοθεί μόνο δικαιοσύνη και ό,τι λέει το ομόλογο. Δεύτερο δανεί. Δανεί δεν πρέπει, μπράβο που είμαστε στον όρο. Δεν μπορώ να έχω μόνο το κεφαλαίο μου. Θα πάρεις μόνο το πρόστιμό σου, Εβραίο, και αυτό με κινδυνό σου. Τότε από το διάλογο. Τελείωσε η συζήτηση. Μην πιάνεσαι, Εβραίο, δεν ξεκαθάρισες ακόμα με το κράτος. Υπάρχει νόμος εδώ στην Βενετία πως αν κάποιος ξένος αποδεχτεί ότι με άμεσες ή έμεσες ενέργειες σε κίνδυνο έθεση τη ζωή οποιοδήποτε πολίτη, ο παθών που εναντίον του ενεργεί ο ξένος θα πάρει τη μισή του περιουσία. Η άλλη μισή περιέχεται στο κράτος. Και η ζωή του ενόχου εξαρτάται μόνο από το έλεος του δόκι, χωρίς κανένα δικαίωμα γέννηση. Σε αυτή την κατάσταση βρίσκεσαι τώρα κι εσύ. Γιατί όπως φάνηκε στην ακροαματική διαδικασία, εμέσως αλλά και αμέσως επιβουλεύτηκε στη ζωή του αντιδίκου σου. Άρα έφυγες έλεγχος και θα έχεις την ποινή που σου προανέφερε. Το μόνο που σου μένει γονάτισε και ζητά έλεος από το δόκι. Καλύτερα δεν την άλλη να πάει να κρεμαστείς. Εφόσον όμως ο κράτος θα δώσει όλη την περιουσία, δεν σου κινεί την φλαγκώση για να βγάλει στη σκηνή. Το βρήκα. Θα κρεμαστείς να έξω του κράτους. Για να δεις τη διαφορά των χαρακτήρων μας, σου χαρίζω τη ζωή προτού μου το ζητήσεις. Όσο για την περιουσία σου, μισή πάει στον Αντώνιο και μισή στο κράτος. Τώρα το δεύτερο μισό μπορώ να το μετατρέψω από δίμευση σε πρόστιμο απλό αν δείξεις με τα μέλη. Αυτό επιτρέπεται για το ίμιση του κράτους, όχι το Αντώνιο. Όχι, όχι. Πάρτε και τη ζωή μου. Τίποτε μου χαρίζετε. Μου παίρνετε το σπίτι μου με δεμένο στη μέρη. Μου παίρνετε τη ζωή μου στέλνετε μέσα και να ζήσω. Τι χάρη μπορείς, Αντώνιο, να του κάνεις. Να του χαρίσει σκηνή. Τίποτα παραπάνω. Μα το Θεό. Αν συμφωνεί ο Δόης έχοντάς μας και όλο το δικαστήριο, παρακαλώ να μην ειδικείται η μισή περιουσία και εγώ να διαχειρίζομαι την άλλη μισή, που όταν αυτός πεθάνει θα την παραδώσω στον νέο που έκλεισε πρόσφατα την κόρη. Αλλά με δύο όρους.
Για να γίνει αυτό, πρώτον πρέπει να βασίλειψει ενός. Και δεύτερον, να κάνει εδώ στο δικαστήριο, γραφτεί τη δωρεά, πως όποιο μήνους έχει τον πεθάνει, περιέχεται στο παμπρό του, το Λορέτζο και την κόρη. Ναι, αυτό να κάνει. Αλλιώς θα ανακαλώ τη χάρη που του έδωσε. Ευρέτα, έχεις αντίλες. Δέχομαι. Γραμματέα, φτιάξτε το δωρητήριο. Σας παρακαλώ, επιτρέψτε μου να φύγω. Δεν αισθάνομαι καλά. Στείλτε μου το έγγραφο και θα το υπογράψω. Ναι, σου επιτρέπω, πήγαινε, αλλά να το υπογράψεις. Αυτή η παράσταση απόψε που δόθηκε στο σχολείο μας ήταν στα πλαίσια του προγράμματος Καλυπάτηρα, στο οποίο συμμετέχει το σχολείο μας για δεύτερη σχολική χρονιά. Και από αυτό το πρόγραμμα χρηματοδοτήθηκαν βεβαίως σε όλα τα κοστούμια, η κάλυψη κλπ. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω και να συγχαρώ τη Λίνα Τυπανίδου, την Αγγλίδα του σχολείου που είχε την ιδέα. Συγχαρητήρια επίσης στα παιδιά του Σίγματα Πέρα Τμήματος για όλη την προσπάθεια. Από κοντά επίσης να ευχαριστήσω και τη δασκάλα του τμήματος που ήταν κοντά μας συνέχεια. Να ευχαριστήσω και τη Σάλιαρη την Ιωάννα, η οποία βοήθησε στα σκηνικά. Μαζί με τη συνάδελφο της Μουζογιανοπούλου τη Βάσο της Δευτεροβάθμιας, τα υπέροχα αυτά σκηνικά. Τον Κώστα τον Κεκέρη που όπως πάντα μας στηρίζει. Και φυσικά να ευχαριστήσω και όλους όσους παρευρέθηκαν απόψε, την κυρία προϊσταμένη του Δευτέρου Γραφείου, την κυρία Μυρούλα, από την πλευρά επίσης του Δήμου τον κύριο Πολιάκο, τον Γιάννη, τον κύριο Διοικητή του Νοσοκομείου, τον πρόεδρο του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, από την άλλη μεριά συναδέλφους, εκλεκτούς και φίλους από τη Δευτεροβάθμια, τους γονείς και όλους τους υπόλοιπους. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι που βρεθήκατε και μας τιμήσατε, γιατί έτσι κι αλλιώς στους Μολάους είναι πολύ λίγες οι πολιτικές εκδηλώσεις. Καλώς το βράδυ.